Σε ολόκληρο τον κόσμο υπάρχουν περισσότερα από 1500 ενεργά ηφαίστεια. Όλα αποτελούν έναν συνδυασμό εντυπωσιακού σκηνικού και θανάσιμων κινδύνων. Μερικοί άνθρωποι όμως χρειάζονται γερές δόσεις και από τα δύο. Αυτό είναι το μεγαλύτερο θέαμα της φύσης και αυτοί οι άνθρωποι το παρακολουθούν. Είναι μια ομάδα που κυνηγά τις έντονες συγκινήσεις, αναζητώντας την υπέρτατη περιπέτεια. Το είδατε αυτό? Το τίμημα είναι ακριβό, αλλά αξίζει τον κόπο. Κάθε μέρος είναι και ένα νέο θέαμα, Φρέντ. Αν κυκλοφορεί σε επικίνδυνη περιοχή, σίγουρα θα συμβεί κάτι κακό. Ελάτε μαζί τους για έντονες διακοπές σε μερικούς από τους πιο περιπετειώδεις προορισμούς του πλανήτη. Τα νησιά της Χαβάης είναι γνωστά ως ένας από τους κορυφαίους προορισμούς διακοπών παγκοσμίως. Κάθε χρόνο προσελκύουν πάνω από 6 εκατομμύρια τουρίστες από ολόκληρο τον κόσμο. Υπάρχει όμως κάτι που κάνει τη Χαβάη μοναδική. Η κατακόκκινη λάβα. Και όπου υπάρχει λάβα, υπάρχουν και οι λάτρεις της. Αυτά πρέπει να τα προσέχεις. Είναι εκρήξεις μεθανίου. Γίνονται κάτω από τα πόδια μας. Γίνονται γύρω μας, σε απόσταση τουλάχιστον 100 μέτρων από το ρεύμα της λάβας. Εγώ το αποκαλώ τον αργοπέδιο της Πελέ. Κάνουν θόρυβο όπως οι χειρομοβίδες. Η Πελέ είναι η χαβανέζικη θεά της φωτιάς. Δεν σκοπεύει να απλουστεύσει τα πράγματα για τους εραστές της λάβας. Όσο ήρεμο κι αν φαίνεται το ρεύμα της λάβας, είναι πολύ επικίνδυνο αν στέκεσαι τόσο κοντά του. Αν και φοβάται ο Τζεφ Μπράουν, είναι εθισμένος στην αδρεναλίνη. Θα βγάλω μερικές ακόμα φωτογραφίες και μετά θα βγω έξω για λίγο. Πάντως για σιγουριά ετοιμαστείτε για τρέξιμο. Οι εκρήξεις είναι απλά ένας από τους κινδύνους που περιμένουν όσους πλησιάζουν τη λιωμένη λάβα. Η βόλτα στο ναρκοπαίδιο της Πελέ είναι βόλτα σε εμπόλεμη ζώνη. Ουσιαστικά υπάρχουν κίνδυνοι όταν μπαίνεις σε ένα τέτοιο χώρο. Θα ακούσετε κάτι εκρήξεις που είναι γνωστές ως εκρήξεις μεθανίου. Γιατί αν τύχει και περπατάς εκεί και ξαφνικά το έδαφος ανατιναχθεί, είναι σαν να πέφτουν βλήματα από παντού. Εμένα μου έχει τύχει να περπατάω εκεί πάνω και να πέσω σε τρύπα 1,5 μέτρου. Εμένα με αποκαλούν λάτρη της λάβας. Βλέπεις διάφορα φοβερά εκεί πέρα. Έχω δει καταράκτες λάβας, έχω ζήσει εκρήξεις, έχω δει πολλές φορές τη λάβα εδώ να χύνεται στον ωκεανό. Από μικρό παιδί, από όταν ήμουν 8 ή 9 χρονών, τρελαινόμουν για τα ηφαίστεια.
Τα έβλεπα στην τηλεόραση, αγόραζα σχετικά βιβλία. Μου είχε γίνει κάτι σαν αιμονή. Η καταγωγή μου είναι από την Πενσιλβάνια. Τέτοια πράγματα σίγουρα δεν βλέπει κανείς εκεί πάνω. Γι' αυτό τριγυρνάω, βρίσκω ένα ωραίο ρεύμα λάβας ή οτιδήποτε σχετικό και προσπαθώ να βγάλω όμορφες φωτογραφίες. Πάρτε βαθιά αναπνοή και τρέξτε. Για να βγάλει τις καλύτερες φωτογραφίες ο Τζεφ είναι ικανός να διασχίσει ακόμα και ποταμούς λιωμένης πέτρας. Αν δείτε ότι σκληραίνει η επιφάνεια, μπορείτε ακόμα και να περπατήσετε εκεί. Αν δείτε κανένα σημείο που λάμπει στην άκρη εκεί, μπορεί να είναι ακόμα μαλακό. Αν κινείστε πολύ γρήγορα, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Ο Τζεφ Μπράουν ρισκάρει πολύ για την τέχνη του. Αν ο φλοιός σπάσει, ο Τζεφ θα απανθρακωθεί σε δευτερόλεπτα. Όμως αυτός ο λάτρης της λάβας έχει συνηθίσει να παίζει τη ζωή του κοροναγράμματα για μια φωτογραφία. Όταν ταξίδεψε στο ηφαίστειο Όλντο Ίνιο Λεγκάι στην Αφρική τον Αύγουστο του 2002, ο Τζεφ γλίτωσε παρατρίχατο θάνατο. Στην αρχή παγιδεύτηκε σε ένα ποταμό κατάμαυρης λάβας. Δείτε τη λάβα να έρχεται προς τα εμένα τώρα. Και μετά στριμώχτηκε από βροχή φλεγόμενου υγρού. Πάμε να φύγουμε, φεύγουμε. Αυτή είναι η καλντέρα Κιλαουέα. Έχει μήκος γύρω στα 3 χιλιόμετρα και είναι ένα από τα 5 ηφαίστεια αυτού του μεγάλου χαβανέζικου νησιού. Τα ηφαίστεια της Χαβάης είναι τα πλέον προσβάσιμα σε ολόκληρο τον κόσμο. Μπορούμε να πάμε οδικά, με τα πόδια ή να πετάξουμε από πάνω τους. Τώρα πλησιάζουμε πάνω από τον πίδακα Που-ο-ο. Είναι το πλέον ενεργό τμήμα του ηφαιστείου Κιλαουέα και είναι ενεργό από το 1983. Το μεγαλύτερο θέαμα όμως είναι η ίδια η λάβα. Η θερμοκρασία της λάβας που λέγεται μάγμα πριν βγει στην επιφάνεια φτάνει μέχρι και τους 1200 βαθμούς Κελσίου. Καθώς βγαίνει στην επιφάνεια ο κρύος αέρας σκληραίνει τα άνω στρώματά της. Ωστόσο αυτό είναι μόνο ο φλοιός. Από μέσα ζεματάει ακόμα. Αυτά τα ξεσπάσματα μαγνητίζουν το βλέμμα όλων. Αν και εδώ μπορεί κανείς να πλησιάσει πολύ τη λάβα, πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός. Να μην σας κάνει εντύπωση αν ξαφνικά δείτε ένα ρεύμα λάβας πίσω σας. Ακριβώς επειδή ο κόσμος θέλει τόσο πολύ να δει τη λάβα, είναι σχεδόν αδύνατο να τον ελέγξεις. Το μεγάλο νησί της Χαβάης γίνεται ακόμα μεγαλύτερο. Η καυτή λάβα που φτάνει στον ωκεανό στερεοποιείται, ενώ ένα σύννεφο ατμού ανεβαίνει στον ουρανό. Εκεί όπου το κύμα χτυπά τους νέους βράχους, σχηματίζονται παραλίες καθαρής μαύρης άμμου. Σε μια παραλία της Χαβάης όμως, η ηφαιστειακή της προέλευση της έδωσε ένα πιο εντυπωσιακό χρώμα. Ο ηφαιστειολόγος Κεν Χον μας εξηγεί. Είμαστε στη Μαχάνα Μπέι, το μέρος με την καλύτερη πράσινη παραλία των νησιών της Χαβάης.
Βρίσκεται στη βάση ενός πυροκλαστικού κόνου ή κόνου στάχτης που έχει διαβρωθεί. Αυτή ουσιαστικά είναι η πράσινη άμμος της παραλίας. Είναι τόσο πράσινη λόγω υψηλής συγκέντρωσης ολιβίνη. Ο ολιβίνης περιέχεται σε όλες τις λάβες της Χαβάης, αλλά η διαφορά εδώ είναι πως με την έκρηξη δημιουργήθηκε αυτός ο κόνος τάχτης, τον οποίο διεύρωσαν τα κύματα, αφήνοντας αυτό το ίζημα όμορφης πράσινης άμμου. Τα δε νησιά της Χαβάης οφείλουν την ίδια τους την ύπαρξη σε αυτή την ηφαιστειακή δραστηριότητα. Όλη η λάβα των νησιών της Χαβάης προέρχεται από ένα σημείο το οποίο αποκαλούμε θερμό κάτω από το έδαφος των νησιών. Εκεί η θερμοκρασία είναι αυξημένη και όταν συγκεντρώνονται υλικά από το υπέδαφος, σπάνε το φλοιό του ωκεανού και η ζέστη εξαπλώνεται έξω, περίπου όπως απλώνονται οι φλόγες του ματιού της κουζίνας μας. Έτσι θερμαίνεται η πέτρα στο υπέδαφος, η οποία μετατρέπεται σε μάγμα και τροφοδοτεί τα μεγάλα ηφαίστεια στο νησί της Χαβάης. Το θερμό σημείο τροφοδοτεί τα ηφαίστεια της Χαβάης με μάγμα εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Ωστόσο τα νησιά αυτά μετακινούνται διαρκώς. Καθώς γερνούν τα ηφαίστεια, η κίνηση της ωκεανικής πλάκας τα απομακρύνει από το θερμό σημείο προς αυτή την κατεύθυνση νότια της αλυσίδας των νησιών και έτσι δημιουργείται καινούριο νησί, τροφοδοτούμενο από το θερμό σημείο. 24 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά του Κιλαουέα βρίσκεται το Λόιχι, το οποίο κάποτε θα αποτελεί το νεότερο ηφαιστειογενές νησί της αλυσίδας, αντικαθιστώντας την ίσο Χαβάη. Σήμερα βρίσκεται στα 900 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας και μοναδικός τρόπος πρόσβασης είναι ένα ειδικό υποβρύχιο σκάφος. Να πως γίνεται η λάβα όταν συναντά το θαλασσινό νερό σε μεγάλο βάθος, γνωστή και ως λάβα μαξιλάρι. Η πίεση του νερού στο βυθό κρατάει υπό έλεγχο τις εκρήξεις. Αλλά στην επιφάνεια τίποτα δεν συγκρατεί τις εκρήξεις. Όταν η λάβα πέφτει στον ωκεανό, παίρνει τόσο ωραίες μορφές που παρασύρει τους ανθρώπους σε περιοχές που δεν θα έπρεπε να πάνε, γιατί δεν καταλαβαίνουν πόσο ασταθές είναι το έδαφος εκεί. Όλο αυτό το υγρό ουσιαστικά εκχέεται στον ωκεανό και προκαλεί πολύ ισχυρές εκρήξεις. Μερικές μπορούν μάλιστα να πετάξουν ένα βράχο σαν κι αυτόν σε απόσταση μέχρι και 90 μέτρα. Στη συνέχεια τρώμε αλεχαβανέζα. Α, είναι πολύ νόστιμο. Ο Τζεφ Μπράουν είναι έμπειρος λάτρης της λάβας. Ξέρει καλά όμως ότι το παιχνίδι μπορεί να δυσκολέψει πολύ. Είσαι ασφαλής εκεί πέρα? Είσαι εντελώς στην άκρη. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να έχουμε πρόβλημα, όπως βλέπετε με τις ρογμές στη δεξιά μου πλευρά. Μπορεί να έχουμε πρόβλημα. Αν ακούσετε θόρυβο, κινηθείτε. Ίσως θελήσετε να γυρίσετε πίσω. Καμιά φορά μπορούμε να δούμε και βράχους να πέφτουν στον ωκεανό ή και ολόκληρα κομμάτια γης. Έχω δει κομμάτια σαν τεράστια σπίτια να πέφτουν στο νερό. Εκεί δεν υπάρχει κίνδυνος να πέσεις μόνο στον κρεμό. Σε ένα ηφαιστειακό νέφος κρύβονται εκατομμύρια μόρια λάβας και ένα κοκτέιλ από δηλητηριώδη αέρια. Αλλά η λάβα έχει και τα καλά της. Σε περίπτωση που πεινάσω, γιατί να έχω γκαζάκι εδώ που έχω όλα αυτά? Αρκεί να φέρω κανένα λουκάνικο ή οτιδήποτε έτοιμο. Ψήνω ακόμα και πίτσες ή marshmallows. Λέω να βάλω καμιά πίτσα να ψηθεί. Θέλω ένα μέρος που να ζεματάει. Και είμαστε έτοιμοι. Πολύ νόστιμο.
Είμαι εν ενεργή αξιωματικός της αεροπορίας. Δουλεύω σε γραφείο οικονομικών. Η οικογένειά μου εγκρίνει αυτό που κάνω, γιατί ξέρουν καλά τι κάνω εδώ πέρα, εφόσον έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Ξέρουν ότι όσες φορές έχω έρθει επιβίωσα. Γι' αυτό και όποτε κι αν έρχομαι εδώ, είναι σίγουροι ότι θα επιστρέψω. Και η κοπέλα μου, ξέρετε, αν δεν δουλεύει θα έρθει εδώ μαζί μου. Θα περπατήσουμε και θα τραβήξουμε φωτογραφίες. Βέβαια δεν έχει την τρέλα που έχω εγώ, αλλά έρχεται εδώ για βόλτα μαζί μου. Τα ηφαίστεια ανήκουν σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Στα ηφαίστεια στα οποία βλέπουμε, η λάβα είναι πολύ υγρή και οι φουσκάλες δημιουργούνται και σκάνε χωρίς κανένα κίνδυνο. Πρόβλημα έχουμε με τα άλλα ηφαίστεια, όπου η λάβα είναι τόσο κολώδης που οι φουσκάλες δεν μπορούν να σκάσουν αν δεν προκαλέσουν κανονική έκρηξη. Τελικά κατάφερα να διακρίνω τα φώτα του αμαξιού μπροστά μου. Πού και πού έβλεπα μόνο ένα φως και τα πάντα γύρω μου ήταν κατεστραμμένα. Άνθρωποι και αμάξια ήταν καλυμμένα με λάσπη. Τότε αναρωτήθηκα τι θα γινόταν αν αυτό συνεχιζόταν, ας πούμε, για 8 ώρες. Δεν θα με βρουν ποτέ αν θα αυτό ζωντανός εδώ πέρα. Ήταν η πιο τρομακτική εμπειρία που είχα ποτέ. Ο Ντέιβιτ Λι ζει στο νησί Μονσεράτ της Καραϊβικής εδώ και 20 χρόνια. Σήμερα, τα 2 τρίτα του νησιού είναι ηφαιστειακή άγωνη γη. Το τελευταίο μέρος του κόσμου που περιμέναμε κάτι τέτοιο ήταν το Μονσεράτ. Είχαμε μερικούς πίδακες και μερικές θερμοπηγές, αλλά ξαφνικά ήρθε το χάος. Το 1995 το ηφαίστειο La Soufrière εξεράγει και κατέστρεψε την επιχείρηση και το σπίτι του Ντέιβιτ. Από τότε του έγινε έμονη ιδέα. Εδώ και 7 χρόνια ο Ντέιβιτ διατηρεί μαγνητοσκοπημένο ημερολόγιο ενός τέρατος. Αυτό που ακούτε είναι βράχια που ανεβαίνουν. Μόλις ξέφυγαν. Αυτή τη στιγμή γίνεται έκρηξη. Όσοι το βλέπετε αυτό, μην τολμήσετε να έρθετε εδώ. Ολόκληρο το βουνό κουνιέται όλο και περισσότερο. Γι' αυτό φεύγω κι εγώ. Λοιπόν, Θεέ μου, αφήνω τη ζωή μου στα χέρια σου. Ολόκληρη η κορυφή του βουνού έτρεμε. Τριγύρω κάτω από τα πόδια μου ένιωθα αυτές τις απίστευτες δυνάμεις. Ακόμα δεν έχω βγει. Έχω ακόμα 200 μέτρα δρόμο. Αν εκραγεί τώρα δεν έχω καμιά ελπίδα. Νομίζω ότι δεν έχω ξαναπλησιάσει τόσο πολύ το θάνατο. Πάντα κινδυνεύεις όταν μαγνητοσκοπείς ή φωτογραφίζεις ηφαίστεια. Αυτό το έχω πάντα στο μυαλό μου. Γι' αυτό και πάντα φροντίζω, ό,τι και αν κάνω, να είμαι έτοιμος σε περίπτωση που συμβεί κάτι που δεν υπολόγιζα. Δεν βλέπω τίποτα εδώ. Στο φορτηγάκι που έχω, για να ανεβαίνω εκεί, έχω πάντα ειδικό εξοπλισμό. Αν είσαι στην άκρη και δεν εισπνέεις στον αέρα, δεν εισπνέεις κι όλη αυτή τη στάχτη που καίει τα πνευμόνια σου. Αυτό είναι ένα από τα πολλά που πρέπει να συνηθίσεις. Εδώ και 7 χρόνια το ηφαίστειο έχει κηρύξει πόλεμο στο Μονσεράτ. Και το βασικό του όπλο είναι το τρομερό πυροκλαστικό ρεύμα. Με θερμοκρασία άνω των 700 βαθμών Κελσίου,
Αυτές οι εντυπωσιακές καταιγίδες τάχτης και φλεγόμενης πέτρας έχουν τη δύναμη να καταστρέψουν τα πάντα στο διάβα τους. Ακόμα και ολόκληρες πόλεις. Η πρωτεύουσα του Μονσεράτ, το Πλίμουθ, είναι σήμερα μια πόλη φάντασμα, θαμμένη κάτω από τη στάχτη και τη λάσπη. Η καταστροφή άλλαξε ριζικά τα πάντα. Κάποτε είχαμε περίπου 12.000 κατοίκους στο Μονσεράτ. Τώρα με το ζόρι φτάνουμε τους 3.300. Οι περισσότεροι έφυγαν στο εξωτερικό αναζητώντας μια καλύτερη ζωή. Μερικοί όμως, όπως ο Ρόι Ντέιλι, γνωστός ως Slim, αποφάσισαν να μείνουν στην επικίνδυνη ζώνη. Η απόφασή του παραλίγο όμως να του κοστίσει τη ζωή. Θυμάμαι καθόμουν σε ένα μαγαζί με ένα φίλο μου που τον λένε Σκοτ και του έλεγα ότι έπρεπε να φύγουμε εκείνο το βράδυ γιατί το βουνό δεν πήγαινε καλά. Ακούσαμε μόνο ένα θόρυβο σαν μπουμ, πολύ χαμηλό, σαν τις εκρήξεις που ακούγαμε συχνά. Το πυροκλαστικό ρεύμα ήταν πολύ σκούρο, κόκκινο και άσπρο. Ουσιαστικά βλέπαμε τη φωτιά να κυλάει μαζί με το ρεύμα, αλλά τα περισσότερα φαίνονταν τόσο μαύρα. Πετάχτηκα στο αμάξι μου και άρχισα να φωνάζω το Σκοτ, αλλά δεν τον έβλεπα πουθενά. Άρχισε να ζεσταίνει πολύ και τότε σκέφτηκα ότι είχε πεθάνει, οπότε δεν υπήρχε λόγος να μείνω εκεί. Τα πάντα σκοτείνιασαν απίστευτα. Δεν μπορούσαμε να αναπνεύσουμε εύκολα. Γι' αυτό αναπνέαμε με δόσεις για να επιβιώσουμε. Αργότερα γύρισα πίσω για να ψάξω για το Σκοτ. Τον βρήκα και αγκαλιαστήκαμε. Αν θέλετε να δείτε ηφαίστειο την ώρα που εκρήγνεται, τότε πρέπει να μιλήσετε στο Slim. Μετέτρεψε την καταστροφή του σε σωτηρία και τώρα οργανώνει εκδρομές στο ηφαίστειο La Soufrière. Όλοι φοβούνται όταν έχουμε ένα πυροκλαστικό ρεύμα που κατεβαίνει. Αυτή η ομάδα έχει πολύ καλή θέα προς το αεροδρόμιο του Μονσεράτ. Καταστράφηκε το 1997 από ένα από τα μεγαλύτερα πυροκλαστικά ρεύματα που είχε δει ποτέ το νησί. Το Μονσεράτ απομονώθηκε από τον υπόλοιπο κόσμο σε μία μόνο στιγμή. Είναι εντυπωσιακά τα όσα βλέπουμε εκεί πέρα. Διορθώθηκε το χάος. Μου έκοψε την ανάσα. Δεν μπορούσα να κουνηθώ. Έπρεπε να με πάνε σηκωτή στο σπίτι μου. Ήταν πολύ όμορφο όμως. Στη συνέχεια το πυροκλαστικό ρεύμα σκότωσε 30.000 άτομα. Αυτό είναι το Σεν-Πιέρ, στη γαλλική αποικία της Μαρτινίκας. Είναι ένα πλούσιο καλοκαιρινό θέρετρο γνωστό παλαιότερα και ως το Παρίσι των Δυτικών Ινδιών. Αλλά ο καταγραφέας των ηφαιστείων David Lee γνωρίζει καλά το σκοτάδι που κάποτε ενέσκυψε σε αυτή την πόλη. Βλέπουμε μπροστά μας την πόλη του Σεν-Πιέρ, η οποία πριν από 100 χρόνια καταστράφηκε ολοσχερός από ένα πυροκλαστικό ρεύμα που ξεκίνησε από το όρος Πελέ. Αν δεν κάνω λάθος, περίπου 30.000 άτομα σκοτώθηκαν σε 3 ή 4 λεπτά. Τόσο καταστροφικά μπορούν να γίνουν τα πυροκλαστικά ρεύματα. Μάλλον δεν πρόλαβαν να δουν ή να καταλάβουν τι συνέβαινε. Αν δείτε ποτέ εικόνες πυροκλαστικού ρεύματος να πλησιάζει κατευθείαν στην κάμερα, μάλλον πολύ γρήγορα θα τη σκεπάσει κιόλας. Όπου και αν κοιτάξεις το Σεν-Πιέρ, βλέπεις ερείπια. Κάθε γωνιά λέει και τη δική της τρομακτική ιστορία. Βρισκόμαστε στο σανατόριο ή άσυλο ανιάτων. Την εποχή της έκρηξης φιλοξενούνταν εδώ 200 ασθενείς.
Σε αυτή την καρέκλα έδαιναν τους ασθενείς που δεν μπορούσαν να ελέγξουν. Βλέπετε πως η έκρηξη κατέστρεψε την καρέκλα. Ίσως μάλιστα κάποιος να καθόταν εδώ εκείνη την ώρα. Σήμερα η επιστήμη παίζει πρωταρχικό ρόλο στην προστασία των 500 εκατομμυρίων ανθρώπων σε ολόκληρο τον κόσμο που ζουν κοντά σε ηφαίστεια. Οι ηφαιστειολόγοι συγκεντρώνουν πληροφορίες με εξελιγμένα μηχανήματα, ούτως ώστε να μας ειδοποιήσουν ότι κινδυνεύουμε από εκρήξεις ηφαιστείου. Το 1902 όμως, οι κάτοικοι του Σεν-Πιέρ δεν μπορούσαν να διανοηθούν την καταστροφή που τους περίμενε. Το μόνο που ήξεραν περί ηφαιστειολογίας εκείνη την εποχή ήταν τα ηφαίστεια της Χαβάης και η λάβα που κυλούσε στην πλαγιά του ηφαιστείου, την οποία όμως μπορούσες να παρατηρήσεις περπατώντας κατά μήκος της. Και κανείς δεν είχε αναφέρει ότι είχε δει πυροκλαστικό ρεύμα. Ήταν κάτι εντελώς πρωτόγνωρο. Αλλά ένα μέρος του Σεν-Πιέρ αποτέλεσε το σκηνικό για την πιο εντυπωσιακή ιστορία επιβίωσης που ακούστηκε ποτέ. Βρισκόμαστε σε ένα από τα διάσημα σημεία του Σεν-Πιέρ. Είμαστε στο υπόγειο της φυλακής. Πάνω από το υπόγειο υπήρχε άλλος ένας όροφος, αλλά καταστράφηκε με την έκρηξη. Και σε αυτό το κελί, στο κελί της απομόνωσης, βρισκόταν ένας κρατούμενος που λεγόταν Σιπάρης. Οι εκδοχές για το γιατί βρισκόταν εδώ ποικίλουν. Κάποιοι λένε ότι ήταν μεθυσμένος και κάποιοι ότι περίμενε την εκτέλεσή του. Πάντως ήταν εδώ μέσα όταν το πυροκλαστικό ρεύμα μπήκε από το παράθυρο και έκαψε το 40% του σώματός του. Πέρασε 2 μέρες σε αυτή την κατάσταση, μέχρι που κάποιος πέρασε, άκουσε τις κραυγές του και τον έβγαλε από τα ερείπια. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς ένιωσε όταν κατάλαβε ότι ήταν ο μόνος από τους 30.000 κατοίκους του Σεν-Πιέρ που γλίτωσε. Ήταν πολύ παράξενη ιστορία. Έναν αιώνα αργότερα, το Σεν-Πιέρ έχει σταθεί στα πόδια του και δέχεται επισκέπτες από ολόκληρο τον κόσμο. Και είναι το ίδιο το ηφαίστειο, που για την ώρα είναι ήρεμο, και τους ελκύει. Η ανάκαμψη της Μαρτινίκας δίνει στον Ντέιβιτ ελπίδες και για το Μονσέρατ. Η Ιταλία είναι το όνειρο των ηφαιστειολατρών. Ένα από τα καλύτερα μέρη για να δει κανένας ηφαίστεια. Το πιο διάσημο είναι το όρος Βεζούβιος. Έχει ύψος 1216 μέτρα και ο κρατήρας του έχει πλάτος 800 μέτρα. Εξεράγει για τελευταία φορά κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. 47 άτομα σκοτώθηκαν, ενώ τα ρεύματα λάβας και η ηφαιστειακή σκόνη κατέστρεψαν τις τριγύρω πόλεις και χωριά. Οι εικόνες αυτές τραβήχτηκαν από Αμερικανούς στρατιώτες που βοήθησαν στην εκένωση της περιοχής. Σήμερα ο γίγαντας κοιμάται για να πάρει δυνάμεις για την επόμενη μεγάλη έκρηξη. Αν πάτε εκεί, το πιο πιθανό είναι να δείτε κάτι παραπάνω από την απλά πολύ ωραία θέα. Αν θέλετε να δείτε την έκρηξη ενός ηφαιστείου της Ιταλίας, πρέπει να ταξιδέψετε 240 χιλιόμετρα νοτιότερα, στο Στρόμπολι. Είμαι η Meg Weston και αυτός είναι ο ανιψιός μου, David. Ήρθαμε στο Στρόμπολι για να δούμε το ηφαίστειο. Πέρσι πήγαμε στην Αίγυπτο και το Ισραήλ. Φέτος, για να προσθέσουμε λίγη περιπέτεια, με ρώτησε αν ήθελε να έρθουμε εδώ και της είπα εντάξει, γιατί όχι.
Δεν βλέπω συχνά τον ανιψιό μου, γι' αυτό χαίρομαι όταν ταξιδεύουμε μαζί. Μια ολόκληρη ζωή ταξιδεύω και επισκέπτομαι ηφαίστεια γιατί, ξέρετε, αυτό είναι το πάθος μου. Ο Ντέιβιντ δεν έχει ξαναδεί ηφαίστειο. Μου αρέσει να μειώ και τους άλλους. Ναι. Ήξερες που ερχόσουν? Όχι. Στο είπε ο πατέρας σου. Ναι, μου το είπε. Μου το χάλασε. Το Στρόμπολι είναι ένα μικρό νησί με 400 κατοίκους. Κάθε καλοκαίρι όμως ο πληθυσμός του φτάνει τους 10.000 με τους τουρίστες που καταφθάνουν από ολόκληρο τον κόσμο. Κατά μέσο όρο το Στρόμπολι εκρήγνεται κάθε 20 λεπτά από τότε που ξεκίνησαν οι καταγραφές. Και οι δύο αυτοί κρατήρες είναι ενεργοί, πετώντας λάβα στον αέρα. Όπως και στη Χαβάη, η λάβα είναι βασαλτική, δηλαδή η πιο υγρή της μορφή. Εδώ όμως τις εκρήξεις τις προκαλούν τα αέρια της ατμόσφαιρας. Ο αδερφός μου με ρώτησε γιατί δεν παίρνω την ανιψιά μου και του απάντησα «Ξέρεις, εξήγησέ της ότι είναι κάπως επικίνδυνο». Και εκείνος είπε «Και επειδή είναι επικίνδυνο παίρνεις μαζί σου τον γιο μου». Η κορυφή βρίσκεται σε ύψος 900 μέτρων και η ανάβαση είναι δύσκολη. Και το χειρότερο είναι ότι εδώ οι δρόμοι είναι τόσο στενοί που δεν χωράνε αυτοκίνητα. Έτσι η Meg και ο David νίκησαν ένα τρίκυκλο και το Λορέντζο το ξεναγό τους για να τους πάει στην κορυφή. Τι δραστηριότητα έχουμε στην κορυφή? Αυτή τη στιγμή όλα πάνε μια χαρά. Μόλις πριν από 4 μέρες είχαμε μια μεγάλη έκρηξη. Πολύ μεγάλη όμως. Τους τελευταίους 2 μήνες η δραστηριότητα είναι όπως συνήθως. Έχουμε πάρει σακίδια, έχουμε πολύ νερό, φοράμε παντελόνια και πήραμε κάτι να ρίξουμε πάνω μας αν κρυώσουμε. Έχουμε και εξοπλισμό μαγνητοσκόπησης, όσο το δυνατόν λιγότερα πράγματα. Φτάσαμε στο τέλος του δρόμου. Μέχρι την κορυφή απομένουν 3 ώρες ανάβασης. Στην κορυφή προέχει η ξεκούραση και η υπέροχη θέα. Ο Λορέντζο όμως έχει και άλλες ευθύνες. Οι ορειβάτες σκοπεύουν να κατασκηνώσουν στην κορυφή, κάτι που πλέον απαγορεύεται. Τα τελευταία χρόνια επιμένουν πολύ στο θέμα της ασφάλειας. Από το 89 το ηφαίστειο κάνει μεγάλες εκρήξεις και πέτρες έχουν χτυπήσει ανθρώπους που το παρατηρούσαν. Γεγονός παραμένει ότι είναι επικίνδυνο. Για παράδειγμα, τον Οκτώβριο μια Γερμανίδα πέθανε στην κορυφή του ηφαιστείου γιατί κοιμόταν εδώ χωρίς οδηγό. Αν έχεις οδηγό, θα σου εξηγήσει τουλάχιστον πώς να ενεργήσεις σε περίπτωση έκρηξης και σου δίνει το κράνος, που κάνει κάτι κι αυτό. Κατά τους καλοκαιρινούς μήνες κάθε απόγευμα μπορεί να ανέβουν στην κορυφή μέχρι και 400 άτομα. Απόψε 2 άτομα ετοιμάζονται για το θέαμα. Βρήκαμε καλό σημείο για να απολαύσουμε τη θέα και να τραβήξουμε φωτογραφίες. Τώρα που δει κιόλας ο ήλιος, ανυπομονώ. Περίμενα να έχει κανένα fast food εδώ πάνω. Απογοητεύτηκα, δεν έχει τίποτα. Απλά δεν περίμενα να είναι τόσο δύσκολη η ανάβαση. Τελικά όμως μου άρεσε. Για τον Ντέιβιντ, το ηφαίστειο του Στρόμπολι αποτελεί ασυνήθιστη πηγή έμπνευσης. Προσπαθώ να βγάλω δίσκο. Οπότε η θεία μου και εγώ γράψαμε ένα ραπ τραγούδι όταν καθόμαστε ή όταν περπατούσαμε. Θέλετε να σας το πω? Since we're talking about this rocks and ash and stuff, you should probably know this lava's hot enough to burn your butt now. When this ash gets all up in your face, you better run the other way or the volcano catch your case. My aunt told me to tell you that you'll get yours later, but right now we gotta climb to the top of that crater. And my aunt, you see, my aunt and me love this Belle Isle place called Stromboli. That's great.
Τώρα το μόνο που τους μένει είναι να περιμένουν. Κάνουμε αυτό που μας αρέσει, ή τουλάχιστον αυτό που αρέσει σε μένα. Όταν γυρίσω στο σχολείο θα πω σε όλους τους φίλους μου ότι είδα ένα ηφαίστειο να εκρήγνεται κάθε μισή ώρα. Καλύτερα να φύγουμε. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Αυτό είναι το βολκάνο, το αυθεντικό ηφαίστειο. Σύμφωνα με τη ρωμαϊκή μυθολογία, ο Ήφαιστος, ο σιδεράς των θεών, ζούσε εδώ και η φωτιά του έκαιγε βαθιά στα σωθικά του βουνού. Το βολκάνο δεν έχει εκραγεί στα τελευταία 100 χρόνια, αλλά ακόμα προσελκύει τουρίστες. Αυτά είναι τα φάνκι. Είναι λίμνες από θείουχα λάσπη που μυρίζει άσχημα και τροφοδοτείται από υπόγειους πίδακες. Η θερμοκρασία της λάσπης είναι σταθερή στους 60 βαθμούς Κελσίου και τα μεταλλικά της στοιχεία υποτίθεται ότι κάνουν καλό στο δέρμα. Οι περισσότεροι όμως βασίζονται στην ιδίαν του σπήρα. Απέσιο είναι. Σε όλη μου τη ζωή δεν έχω ξανανιώσει τόσο βρώμικος. Δύσκολα βρίσκεις κάτι καλό. Έλα, David, ας φορέσουμε αυτό τώρα. Είναι ωραία να κάθεσαι εκεί, αλλά μην αγγίξεις τα μαλλιά μου. Μην απελπίζεστε. Αφού κυλιστείτε στη λάσπη, είναι πολύ εύκολο να ξεπληθείτε στη θάλασσα. Αυτές είναι εικόνες από δορυφόρο. Αυτό μπορεί να συμβεί όταν εκρήγνεται ηφαίστειο. Το συγκεκριμένο εξεράγει στην Καμτσάκα το 1994, εξαπολύοντας εκατομμύρια τόνους αερίων, ατμών και σκόνης. Το νέφος ανέβηκε σε ύψος 1520 μέτρων στον ουρανό. Η Καμτσάκα βρίσκεται στην πιο ανατολική άκρη της Ρωσίας. Εκεί υπάρχουν πάνω από 100 ηφαίστεια, αλλά τα περισσότερα δεν είναι καν προσβάσιμα. Κατά το χειμώνα η θερμοκρασία φτάνει και τους μείον 20 βαθμούς. Ήταν επίσης και φυλάκιο της παρακμάζουσας σοβιετικής πολεμικής μηχανής. Μέχρι πρόσφατα η ΚΑΚΕΜΠΕ απαγόρευε στους τουρίστες να έρχονται εδώ. Τώρα πια όμως τελείωσε ο ψυχρός πόλεμος. Η Καμτσάκα άνοιξε και μας περιμένει. Πόσες ώρες απέχει με το αμάξι η Μίκοβα? Ο Τζεφ Μακλί από τη Νέα Ζηλανδία και ο Ισαμού Κιταφούτζι από την Ιαπωνία είναι δύο λάτρεις των ηφαιστείων που οργανώνουν αποστολή σε ένα από τα πιο εκρηκτικά ηφαίστεια της Καμτσάκα. Αλλά το ηφαίστειο Καρίμσκι είναι πολύ απομακρυσμένο. Η αποστολή προϋποθέτει ενδελεχή σχεδιασμό. Την περασμένη εβδομάδα χαρακτήρισαν το ηφαίστειο ως κόκκινο. Άρα πολύ ενεργό. Είναι η τυπική σύγχρονη κυνηγή ηφαιστείων, έτοιμοι να φτάσουν στα άκρα για να δουν μια έκρηξη. Όλα αυτά τα χρόνια
Ταξιδεύοντας σε ηφαίστεια, γνώρισα αρκετούς ενδιαφέροντες ανθρώπους, τους ίδιους ανθρώπους που αφιερώνουν τις διακοπές τους στην αναζήτηση ηφαιστείων. Συγκεκριμένα, έναν άνθρωπο. Γεια σας. Έναν Ιάπωνα. Αυτό το φοράω για να διώχνω τα κουνούπια, ο οποίος δουλεύει στη United Airlines. Πολλές μύγες. Όχι μύγες. Τον Ισαμού Καταφούτζη. Τον γνώρισα στην Ιαπωνία πριν από αρκετά χρόνια. Προσπαθούσα να τρυπώσω στην απαγορευμένη ζώνη γύρω από το ηφαίστειο Ούσου, το οποίο βρίσκεται μέσα σε μια πόλη, και τον έπιασα να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Από τότε έχουμε επισκεφθεί μαζί πολλά ηφαίστεια. Παθιάζεται πολύ με τα ηφαίστεια. Έχω ταξιδέψει σχεδόν σε όλο τον κόσμο για να παρατηρήσω τις εκρήξεις ηφαιστείων. Το ηφαίστειο πίσω μου ονομάζεται Volcan Fuego της Κολίμα. Πιστεύω ότι έχω δει περίπου 20 με 30 ενεργά ηφαίστεια, όπως αυτά της Τόγκα, του Μονσεράτ, ακόμα και της Αφρικής. Δεν θυμάμαι καν πόσα μη ενεργά ηφαίστεια έχω επισκεφθεί. Ήμουν 10 χρονών. Με ενδιέφεραν πολύ οι ταινίες για τα ηφαίστεια. Με δελέαζαν, με συνάρπαζαν. Από τότε ήθελα να δω το ηφαίστειο, την έκρηξη αυτή καθ' αυτή. Μέσα σε 30 χρόνια, ο Ισαμού συγκέντρωσε συνολικά 200 ώρες μαγνητοσκοπημένου υλικού, ενίοτε χρησιμοποιώντας ανορθόδοξες μεθόδους. Κάνει απίστευτα πράγματα για να βγάλει φωτογραφίες. Τον έχω δει να συνδέει τηλεσκόπιο με βιντεοκάμερα για να πάρει τις πιο κοντινές φωτογραφίες, κάτι που δεν ήξερα καν ότι είναι δυνατόν. Τον έχω δει να βάζει απαγορευτικά σκοινιά, γιατί οι ντόπιοι μπλέκοντας τα πόδια του και τον εκνεύριζαν. Ξέρω ότι η γυναίκα του Ισαμού δεν τρελαίνεται κιόλας για όσα κάνει ο άντρας της. Δεν έχει επισκεφθεί ποτέ ηφαίστεια, ούτε της άρεσαν ιδιαίτερα. Όπου κι αν πάμε διακοπές, είμαστε στο έλεος του καιρού. Αλλά στην Καμτσάκα οι συνθήκες δεν θα μπορούσαν να είναι χειρότερες. 4 μέρες χρειάστηκα για να φτάσω εδώ από τη Νέα Ζηλανδία. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Δεν έχουμε κάνει τίποτα. Και έχουμε εξοδέψει ένα σωρό χρήματα. Αύριο θα προσπαθήσουμε να βρούμε ελικόπτερο για να μας πάει βόρεια. Δεν τα βλέπω καλά. Την τελευταία μέρα του Ισαμού, το δελτίο καιρού είναι λίγο πιο αισιόδοξο. Η ομάδα μπορεί τουλάχιστον να επιχειρήσει να πλησιάσει το Καρίμσκι. Μα το πρόγραμμα δεν τους αφήνει περιθώρια και αρχίζει η απογοήτευση. 2 ώρες περιμέναμε. Είναι 12 και 20 και ακόμα κανείς μας δεν ξέρει τι ώρα θα απογειωθούμε. Ο πιλότος δεν έχει εμφανιστεί ακόμα και ο χρόνος τελειώνει για τον Ισαμού. Το ηθικό τους έχει πέσει. Είναι πιθανότατα το χειρότερο ταξίδι της ζωής μου. Είμαι εδώ 7 μέρες και ακόμα δεν έχω δει ούτε τους πρόποδες του ηφαιστείου. Όταν επιτέλους φτάνει ο πιλότος, έχουν καθυστερήσει 3 ώρες. Ίσως να προλαβαίνουν ακόμα. Φρούδες ελπίδες όμως. Ο καιρός κλείνει και αναγκάζονται να κατασκηνώσουν στη λίμνη, εκατοντάδες μίλια μακριά από το ηφαίστειο. Εκεί ο Τζεφ και ο Ισαμού κάνουν έναν καινούριο φίλο. Φτάσαμε στην όχθη της λίμνης με το ελικόπτερο. Έχει τόσους πολλούς ολόμους εδώ πέρα, που σίγουρα θα έχει και πάρα πολλές αρκούδες. Μόλις γνωρίσαμε μία, που ήρθε και πολύ κοντά μας. Με συγχωρείτε, αλλά αυτή είναι αρκούδα και είναι στα 3 μέτρα. Δεν με ενθουσιάζει κιόλας.
That's fully wide. And that's a bear, and I'm not too happy. Ο απρόσκλητος επισκέπτης φεύγει χορτασμένος, αλλά η μέρα των δύο παράτολμων τυχοδιοκτών ήταν πάλι άκαρπη και αναγκάστηκαν να κοιμηθούν στο ελικόπτερο. Έτσι τρώνε στη Ρωσία. Ο Ισαμού δεν μπορεί να μείνει άλλο, πρέπει να επιστρέψει. Καλεί με τον ασύρματο και ζητά ελικόπτερο να έρθει να τον πάρει. Αυτή τη φορά θα επιστρέψει άπραγος. Οι εκρήξεις των ηφαιστείων δεν περιμένουν εμένα. Αυτή τη φορά δεν πήρα υλικό από το ηφαίστειο της Καμτσάκα, αλλά κάποια μέρα θα ξανάρθω για να δω τη μεγάλη έκρηξη. Ο ήλιος της επόμενης μέρας όμως αναπτερώνει τις ελπίδες του Τζεφ. Από μακριά το ηφαίστειο Καρίμσκι φαίνεται ακόμα καλυμμένο από νέφη. Η τύχη του Τζεφ όμως δεν θα κρατήσει πολύ. Η ομάδα προσγειώνεται, αλλά για πολύ λίγο. Εισχώρησαν στην επικίνδυνη ζώνη. Είναι απίστευτο. Μετά από 8 μέρες καθυστερήσεων και απίθανων αναποδιών, με τον πιλότο εξαφανισμένο, τελικά τα κατάφερα. Φτάσαμε πια. Είναι η τελευταία μου μέρα στην Καμτσάκα και πίσω μας βλέπουμε το πιο εντυπωσιακό θέαμα. Ηφαιστειακός τουρισμός σε όλο του το μεγαλείο. Και ο Τζεφ Μακλί δεν μπορεί να κρύψει τη χαρά του. Άρχισε να συννεφιάζει πια, οπότε πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Ειλικρινά ήταν εκπληκτική εμπειρία. Το ηφαίστειο Καρίμσκι είναι ένα από τα πιο απομακρυσμένα ηφαίστεια στη γη και χάρηκα πολύ που τα κατάφερα να το δω. Είμαστε οι μοναδικοί στη γη που το βλέπουμε. Ειλικρινά, είναι φανταστικά. Αφήγηση, Θέμης Ψυχογιός, Έμι Στυλιανίδη. Τεχνική επεξεργασία, Στούντιο Τρίτων. Διανομή παραγωγή Αλφα Μίντια.